στη γενική πολιτική και στην κεντρική πολιτική σκηνή με έχουν καλύψει και ο βουλευτής, ο κύριος Αβραμίδης, και ο πρόεδρος και βουλευτής, ο Γιάννης ο Δημαράς, σε μεγάλο σημείο, χιουμορίζοντας. Μόνο θέλω να προσθέσω αυτό που είπε με την κατάδια που πάνε να μας φέρουν οι Ευρωπαίοι φίλοι μας, ο Βούλγαρος Πρωθυπουργός, ότι εμείς που είμαστε σε αυτή την κατάδια που πάτε την Ελλάδα, εάν είχαν έρθει τόσες επενδύσεις από τα ταξίματα των Ευρωπαίων, θα είχαμε γίνει Ελβετία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτό που δεν τους ενδιαφέρει είναι να γίνουμε Ελβετία. Είναι να γίνουμε Βουλγαρία με την ισχύ της Βουλγαρίας. Πέραν αυτό, εγώ θέλω να σταθώ λίγο σε τοπικά προβλήματα που υπάρχουν και να ζητήσω από τους βουλευτές το πώς μπορούμε πάνω σε αυτά τα ζητήματα είτε να κάνουμε επερωτήσεις είτε να τα παλέψουμε στην πορεία του κόμματος. Πριν όμως πάω εκεί, θέλω να πω ότι το συνέδριο του κόμματος, και έχει δίκιο ο πρόεδρος ότι μέχρι σήμερα κανένα κόμμα δεν έχει πάει σε συνέδριο, πρέπει να γίνει στις ημερομηνίες που έχουμε βάλει. Πρώτα απ' όλα για να είμαστε συνεπείς σε αυτά που λέμε, και είμαστε μέχρι σήμερα, αλλά και δεύτερον, διότι πρέπει να καθοριστούν τα αιρετά πρόσωπα, όργανα, τα οποία να έχουν και γεωγραφική, αλλά και πολιτική διαστρωμάτωση. Θεωρώ ότι η συμμετοχή και εδώ της περιφέρειάς μας σε αυτό το συνέδριο θα είναι ηχηρή και εξαρτάται από όλους εμάς. Και έρχομαι λίγο στα τοπικά προβλήματα. Αγαπητοί φίλοι, ένα μεγάλο πρόβλημα που δεν είναι μόνο τοπικά αυτά τα προβλήματα, είναι και γενικότερα. Είναι το θέμα των μειώσεων, των συντάξεων των ΑΜΕΑ, των ανθρώπων με ειδικές ανάγκες. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα και αυτοί ακόμα που παίρνουν τις συντάξεις τις παίρνουν με τρομερές καθυστερήσεις 1 και 2 μηνών, με αποτέλεσμα να μην έχουν να εξυπηρετηθούν τη δυνατότητα εξυπηρέτησης της καθημερινότητάς τους. Ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα είναι το πρόβλημα των πολυτέκνων. Ό,τι αφορά το κληροδότημα του Αναγνωστόπουλου, το οποίο κληροδότημα λέει τι, ότι κάθε χρόνο 10 άπορες κοπέλες από την παραλία πατρών θα πρικοδοτούνται. Κάποια εκατοντάδες χιλιάρικα έχουν εξαφανιστεί και δεν ξέρουμε πού βρίσκονται, γύρω στις 300, αν δεν κάνω λάθος. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να παρακαλέσω τους δύο βουλευτές να το εξετάσουμε και να γίνει και η σχετική επερώτηση για θέματα που αφορά, γιατί δεν αφορά μόνο το κληροδότημα, δεν αφορά μόνο τις άπορες κοπέλες των πολυτέκνων, αφορά και τη μέριμνα της Πάτρας που είναι παιδιά με ειδικές ανάγκες σε αυτό το κληροδότημα. Και ένα μέρος του πηγαίνει εκεί. Και δεν θα σταθώ σε κάποιους ναούς που πάνε κάποια χρήματα ή σε κάποια μοναστήρια. Να πω κάτι γι' αυτό, επειδή με έχει απασχολήσει και παλιότερα. Κοιτάξτε, η υπόθεση των κληροδοτημάτων είναι η πιο αμαρτωλή ίσως υπόθεση που αφορά την ελληνική πολιτεία και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η πολιτεία. Το 1998, ο τότε Υπουργός Εσωτερικών, ο κύριος Αλέκος Παπαδόπουλος, είχε μετακινηθεί από το Αιγαίας στο Εσωτερικό τότε. Εκλήθη από την Επιτροπή Θεσμών Διαφάνειας, γιατί είχε γίνει μια μεγάλη έρευνα, πολύ σπουδαία, η οποία
εξυφανίστη ως διαμαγείας, όχι βέβαια, γιατί τα συμφέροντα τα οποία εθίγονται τότε δεν έπρεπε να έρθουν στη δημοσιότητα. Και όταν ρωτήθηκε, εγώ θεωρώ ότι είναι έντιμο πρόσωπο ο Αλέκος Παπαδόπουλος, έτσι, για να είμαστε ειλικρινείς. Ρωτήθηκε πόσα και ποια είναι τα κληροδοτήματα στην Ελλάδα και πόσα και ποια είναι τα χρήματα τα οποία διακινούνται. Είπε το εξής καταπληκτικό: έχω κάνει έρευνα, αλλά δεν έχει βγει πουθενά. Δεν γνωρίζω. Μόνο τα κληροδοτήματα της Ελλάδας, και καλά έκανες και το έδειξες αδερφέ, θα μπορούσαν ένα πολύ μεγάλο μέρος του δημόσιου χρέους να το έχουν καλύψει. Αυτή είναι η αλήθεια. Και δεν είναι μόνο οι κοπελιές της παραλίας και τα λοιπά. Είναι τεράστιο θέμα. Τα κληροδοτήματα και ποιος τα διαχειρίζεται. Και που είναι και τι περιουσία διαθέτουν. Άγνωστο. Ένα λοιπόν καρκίνωμα της λειτουργίας της δημόσιας ζωής της χώρας, ένα είναι και αυτό, δεν είναι το μόνο. Γι' αυτό καλά έκανες και το έθιξες και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, και εγώ και ο Γαβρίλος έχουμε καταθέσει περί τις 25-30 ερωτήσεις μέχρι σήμερα στη Βουλή, αλλά πάντως δεν έχουμε πάρει καμία. Πάνω από 50. Πάνω από 50. Πάνω από 50. Εγώ, συγγνώμη για το Επίσης, θέλω να αναφερθώ στην κατάργηση των επιδομάτων των πολυτεχνών. Όπως και το ότι κάθε παιδί πλέον για όλους εμάς πιάνεται τεκμήριο, σαν το γιοταχή αυτοκίνητο, στη φορολογική μας δήλωση. Προβλήματα που είναι σοβαρά και ουσίας. Εμείς τους πολυτεχνούς είμαστε μια ομάδα, η Πολυτεχνική Παρέμβαση, που προσπαθούμε όχι μόνο για τους πολυτεχνούς, αλλά και για ευρύτερα, και για τους τρίτεχνους και για ευρύτερα κοινωνικά στρώματα, να κάνουμε παρεμβάσεις όποτε, όπου και όταν πρέπει. Θεωρούμε ότι είμαστε από τους αισιόδοξους. Ένα άλλο μεγάλο θέμα είναι το θέμα της κοινοτικής οδηγίας, η οποία δεν έχει εφαρμοστεί και δεν είναι μόνο για τους πολυτεχνούς. Είναι η οδηγία, αν δεν κάνω λάθος και θυμάμαι καλά, 72, και αφορά όλες τις κοινωνικές παροχές, όπως είναι ρεύμα, νερό, για μειωμένο τιμολόγιο σε οικογένειες από συγκεκριμένο όριο και κάτω. Σε μία επερώτηση που είχε γίνει παλαιότερα από βουλευτή Αχαιό, είχε απαντηθεί από τον Υπουργό, τον σημερινό Υπουργό, ότι είχε ξεχάσει να υπογράψει τα υπουργικά διατάγματα να εφαρμοστεί η οδηγία. Θεωρώ ότι πρέπει να κάνουμε σαν κόμμα μία υπερώτηση σε αυτήν την οδηγία, να δούμε από τότε μέχρι σήμερα, πας και θυμήθηκε να την υπογράψει. Πας και θυμήθηκε. Ιδάλλως, προτείνω ότι πρέπει να βγούμε να μαζέψουμε υπογραφές και να τις στείλουμε στις Βρυξέλλες. Είναι ένας τρόπος αντίδρασης για να έχει η κυβέρνηση τις κυρώσεις που πρέπει να έχει. Γιατί είναι αδιανόητο όταν η οδηγία έχει περάσει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο να μην υλοποιείται. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Εδώ τοπικά έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Δεν είναι μόνο ο δρόμος, είναι η ίδρυυση, πύρος παραπύρος σταμάτησε, είναι οι πατρών πύργου Καλαμάτας, οι οποίοι είναι καρμανιόλες, και εμείς που ζούμε εδώ ξέρουμε το πόσους νεκρούς θρηνούμε σε αυτό το δρόμο. Είναι τα σκουπίδια, είναι αρκετά πολλά προβλήματα που πρέπει να συζητήσουμε, αλλά πρέπει να τα συζητήσουμε και σε τοπικό επίπεδο, σε τέτοιες συνδιασκέψεις τοπικές,
και να κάνουμε τις προτάσεις μας όλοι μαζί. Τέλος, για να μην σας κουράσω άλλο, θέλω να σας ευχαριστήσω, εμείς τουλάχιστον τα τοπικά στελέχη που είμαστε εδώ, να σας ευχαριστήσουμε για τη συμμετοχή σας και την παρουσία σας και να ευχαριστήσουμε και αυτούς που είχαν κάποια προβλήματα και δεν μπόρεσαν να έρθουν και μας ζήτησαν να τους ενημερώσουμε σχετικά. Και θεωρούμε ότι στο συνέδριο που θα γίνει στις 16-12 του Δεκέμβρη, η Δυτική Αχαΐα θα έχει μια δυνατή παρουσία και θα μπορέσουμε να εκλέξουμε μέσα στα όργανα και τα κεντρικά τους εκπροσώπους μας, ώστε να μεταφέρουν τα προβλήματα και την κατάσταση στον τόπο μας. Ευχαριστώ.